Hello? Okay, thank you. Welcome back. We will continue our program with a discussion on circular economy. During this session, we will start with a presentation by Mrs. Anthi Charalambous on low carbon and circular economy, the low carbon and circular economy senior expert and director of Ideopsis Limited and founder of KyklOIKOdromio. And then we will continue with a panel discussion moderated by Theodoros Zachariadis and having participants, Thank you. Thank you very much. Nasia, Dikigoropoulou, Andreas Constantinou, Dimitrios Michailidis, and online with us, Volker, Ludwig. Thank you. Καλημέρα σε όλους. Ζητήσαμε να κάνω παρουσίαση συνόρθια χωρίς ποντιούμ, νιώθω λίγο άβολα. Είναι το αγαπημένο μου θέμα οι κυκλικές πόλεις. Θα προσπαθήσω να τηρήσω τα 10 λεπτά της παρουσίασης. Πρέπει, ναι. Βασικά, είμαστε εδώ, σε αυτό το πάνελ, να συζητήσουμε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Το πώς θα μπορούσαν οι πόλεις μας να γίνουν πιο κυκλικές. Υπάρχει πολλές φορές μια εσφαλμένη εντύπωση ότι μια κυκλική πόλη είναι μόνο η σωστή διαχείριση των αποβλήτων, η σωστή διαχείριση του νερού. Όμως, η κυκλική οικονομία στις πόλεις είναι κάτι πολύ πέραν από αυτό. Γιατί είναι σημαντική η κυκλική οικονομία στις πόλεις? Ο πληθυσμός, ο οποίος ζει στις πόλεις, είναι πάνω από το 50% του πληθυσμού της γης. Στις πόλεις παράγεται το 85% του GDP. Γίνεται η κατανάλωση πάνω από 75% των φυσικών πόρων στις πόλεις. Γίνεται παραγωγή πάνω από 50% των αποβλήτων. Εφείλονται οι πόλεις πάνω από 60 έως 80% των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου και επίσης καταλαμβάνουν πάνω από το 75% του land area. Άρα αντιλαμβανόμαστε γιατί οι πόλεις είναι σημαντικές. Παλαιότερα, οι πόλεις ήταν δομημένες με έναν τρόπο ώστε στο κέντρο να έχουμε τους πολίτες, να δουλεύουν, να εργάζονται καθημερινά και είχαμε περιμετρικά των πόλεων τις διάφορες δραστηριότητες. Σήμερα από μία αγρόπολη, όπως χαρακτηρίζεται, έχουμε περάσει στην Πετρόπολη, η οποία υπάρχει πάλι στο κέντρο ο πληθυσμός με τις δραστηριότητες του, αλλά δυστυχώς δεν έχουμε περιμετρικά τις αναπτύξεις, αλλά έχουμε όλες τις ροές και καταναλώσεις πόρων και υλικών και δραστηριοτήτων και υπηρεσιών, οι οποίες λειτουργούν αμφίδρομα στο πλαίσιο της πόλης. Ποια είναι όμως πραγματικά τα οικονομικά, περιβαλλοντικά και κοινωνικές απώλειες οι οποίες μπορούν να συμβούν μέσα από μια πόλη? Πρώτα απ' όλα είναι ότι το γραμμικό σύστημα δεν είναι βιώσιμο. Το αγοράζω, καταναλώνω, πετώ, δεν είναι βιώσιμο. Θα πρέπει να βρούμε εκείνο το μοντέλο αναγέννησης των πόλεων, ώστε να κλείσουμε τους βρόχους. Γιατί σήμερα παράγουμε τεράστιους όγκους αποβλήτων, τους οποίους καλούμαστε να διαχειριστούμε, με ένα μεγάλο κόστος για τις τοπικές αρχές. Έχουμε να διαχειριστούμε την ατμοσφαιρική ρύπανση, τη ρύπανση των νερών, τη ρύπανση των θαλασσών. Έχουμε την έκκληση τοξικών ουσιών, θορύβου, καθώς επίσης, λόγω της επικέντρωσης της πόλης, έχουμε πια να παρατηρήσουμε και τις κοινωνικές ανισότητες. Άρα θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για ένα transformation βιώσιμο σε κυκλικές πόλεις, ειδικά για την Κύπρο? Θα μπορούσαμε?
Είναι εύκολο. Είναι σημαντικό να πούμε ότι πρέπει να κάνουμε redesign του τρόπου που σκεφτόμαστε. Για να κάνουμε redesign του τρόπου που σκεφτόμαστε, σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε πάρα πολλά σημαντικές αλλαγές. Και στον τρόπο που χτίζουμε και στον τρόπο που μετακινούμαστε, στον τρόπο που εργαζόμαστε και στον τρόπο που καταναλώνουμε. Οι πόλεις έχουν στα χέρια τους κάποια πολύ σημαντικά εργαλεία, τα οποία αξιοποιούνται από άλλες χώρες. Όπως, για παράδειγμα, ο κατασκευαστικός κλάδος είναι αυτός που συνεισφέρει περίπου 32% στα απόβλητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πώς θα μπορούσαμε το built environment να το τροποποιήσουμε, να το επανασχεδιάσουμε, ώστε να γίνει πιο βιώσιμο? Πώς θα μπορούσαμε να προωθήσουμε το share, την επισκευή, την επαναχρησιμοποίηση και να μην φτάνουμε πάντα μόνο στο στάδιο της ανακύκλωσης, που είναι το λιγότερο επιθυμητό στην κυκλική οικονομία. Είναι κάτι που δεν το θέλουμε στην κυκλική οικονομία. Πρέπει πρώτα να κάνουμε οτιδήποτε άλλο έχει αξία και να αφήσουμε την ανακύκλωση στο τέλος. Έτσι, έχουμε τον γραμμικό αστικό μεταβολισμό, που απλώς παίρνουμε ενέργεια, πόρους νερών, καταναλώνουμε και έχουμε, για να έχουμε τις διάφορες οικονομικές δραστηριότητες και να έχουμε τα απόβλητα τα οποία παράγονται, θέλουμε να κάνουμε το transformation στον κυκλικό αστικό μεταβολισμό, όπου όλες αυτές οι αρχές θα υιοθετηθούν. Πρώτα απ' όλα, η προώθηση των επισκευών, της επαναχρησιμοποίησης, του share, του να κάνουμε ανταλλαγή. Αρκετές πόλεις έχουν ήδη δημιουργήσει τα metaflow diagrams, τα οποία δείχνουν την κατανάλωση ενέργειας, νερού, άλλων πόρων και τη δημιουργία αποβλήτων μέσα στις πόλεις. Αυτό το διάγραμμα που βλέπετε είναι το παράδειγμα του Vancouver, του Καναδά, και εδώ βλέπουμε το παράδειγμα της πόλης του Μετεγίν στην Κολομβία. Είναι πράγματα που συμβαίνουν και είναι πράγματα τα οποία θα πρέπει να εφαρμόσει μια πόλη για να ξέρει ακριβώς πού είναι οι απώλειες της. Άρα, πού πρέπει να εστιάσει τις πολιτικές της. Άρα, το όραμα μας για μια κυκλική πόλη είναι να κάνουμε όλα εκείνα τα βήματα ώστε να φτάσουμε πιο κοντά στους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης. Το πρώτο και κύριο είναι να κάνουμε εκείνον τον σχεδιασμό ώστε να αποφεύγουμε τη δημιουργία αποβλήτων, αλλά και ρύπανσης. Βλέπουμε, ας πούμε, τη δημιουργία ψηλοκτηρίων. Δεν υποχρεώσαμε μια παράλληλη δημιουργία ενός πάρκου ή μια άλλη δραστηριότητα, η οποία θα έκανε μια πόλη πιο βιώσιμη. Το δεύτερο είναι να προωθήσουμε με κάποιον τρόπο τις επισκευές και γενικά την αξιοποίηση όλων αυτών των υλικών, παρά να καταλήξουν σε απόβλητα. Το τρίτο είναι το πώς θα μπορούσαμε να αναγεννήσουμε τα φυσικά οικοσυστήματα μέσα στις πόλεις. Το τέταρτο είναι, όπως ανέφερα και πριν, είναι το built environment, είναι το κτηριακό μας απόθεμα και γενικά το περιβάλλον της πόλης. Η βιώσιμη κινητικότητα, που πρέπει να την προωθήσουμε, αλλά και η αναγέννηση των φυσικών οικοσυστημάτων και της διαχείρισης των αποβλήτων των τροφίμων. Αυτό δεν μπορεί να γίνει μόνο από έναν οργανισμό. Δεν μπορεί η τοπική αυτοδιοίκηση από μόνη της να πει αύριο εγώ ξυπνώ και κάνω την πόλη μου κυκλική. Για να μπορέσει να το κάνει, χρειάζεται μια συνεργασία με όλους τους φορείς. Είτε αυτόν είναι πανεπιστήμιων, είτε αυτόν είναι από ομάδες πολιτών, καταναλωτών, είναι η κεντρική κυβέρνηση, μπορούν να είναι οι επιχειρήσεις, γιατί είναι βασικός παράγοντας σε όλη αυτή την αλλαγή. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα σας και ευχαριστούμε για την πρόσκληση και πάλι. Θα προσπαθήσουμε και για λόγους το ότι έχουμε
συμμετοχή στο πάνελ από κάποιον στο εξωτερικό, ο οποίος δεν θα μπορεί να καταλάβει τα αγγλικά, δεν θα έχει πρόσβαση στη διερμηνία. Κάποια συνδετικά ή οτιδήποτε τέτοιο, εγώ θα προσπαθήσω να τα πω στα αγγλικά και οι υπόλοιποι συμμέτοχοι στη συζήτηση, αναλόγως με το πώς διευκολύνεται. So, good morning to everyone, and thank you for inviting us and for hosting this panel. The problem with circular economy is that it is so holistic that sometimes one may be lost in thinking about prioritizing holistic approaches and not being very specific. I think we will try in this panel to start from the national government level and move then to the local level and to the individual business level and explore some opportunities for applying circular economy priorities in cities. So in this way, I would like to start from Nasia Dikigoropoulou, sitting on the left of me, who is the head of the strategic waste management sector of the Department of the Environment, so in the central government. It may be unfair to ask you, of course, about the holistic approach because your duties have to do with waste management. However, it is important to understand how you view this, and what waste-related priorities and what broader circular economy priorities the government is promoting. Ευχαριστώ. Θα ξεκινήσω από τον πυλώνα που αποτελεί και το δικό μου πεδίο εργασίας, τα απόβλητα, τα οποία αποτελούν και ένα σημαντικό μέρος της κυκλικής οικονομίας και είναι ένας τρόπος να βοηθήσουν τη μετάβαση μας. Και θα ξεκινήσω από το πιο απλό, που όπως είπε και η κυρία Χαραλάμπους, η ανακύκλωση είναι στα κατώτατα επίπεδα, αλλά είναι ένας τομέας που πρέπει να δούμε. Τι χρειάζεται για αυτόν? Το πιο σημαντικό είναι η χωριστή συλλογή των δημοτικών αποβλήτων. Και εδώ έρχεται και ο ρόλος της τοπικής κυβέρνησης, των Δήμων και των κοινοτήτων στην Κύπρο. Όπως ξέρετε, οι περισσότεροι από εσάς, κατά πάσα πιθανότητα, τον Ιούλιο του 2022 ψηφίστηκαν οι κανονισμοί, οι οποίοι ουσιαστικά αποκεντρώνουν το σύστημα διαχείρισης αποβλήτων στην Κύπρο, μεταφέροντας την ευθύνη για τη διαχείριση των δημοτικών αποβλήτων στις τοπικές αρχές, με κάποιες πολύ βασικές υποχρεώσεις, οι οποίες, με την εφαρμογή των οποίων θα μπορέσουμε να έχουμε τους στόχους που χρειάζεται να έχουμε όσον αφορά την ανακύκλωση και την επαναχρησιμοποίηση. Αυτές οι υποχρεώσεις είναι ουσιαστικά μια πολύ σημαντική η εκπόνηση από τις τοπικές αρχές τοπικών σχέδιων πρόληψης της δημιουργίας αποβλήτων και διαχείρισης των αποβλήτων που εν τέλει παράγονται. Αυτή η υποχρέωση θα πρέπει να γίνει μέχρι το τέλος του 2023. Και μετά έχουμε την επόμενη πολύ σημαντική υποχρέωση, είναι ότι όλες οι τοπικές αρχές θα πρέπει να εφαρμόσουν υποχρεωτικά συστήματα χωριστής συλλογής των δημοτικών αποβλήτων και σε αυτά περιλαμβάνονται τόσο τα ανακυκλώσιμα ρεύματα που αρκετοί δήμοι και κοινότητες έχουν ήδη σήμερα, αλλά θα περιλαμβάνονται και τα οργανικά που είναι περίπου το 40 με 45% υπολογίζουμε του συνόλου των μειχτών αποβλήτων που παράγονται, των δημοτικών αποβλήτων που παράγονται. Οπότε έχουμε κάποιες πολύ σημαντικές εξέλιξεις. Γιατί είναι σημαντική η χωριστή συλλογή? Γιατί είναι ο μόνος τρόπος να στηρίξουμε περαιτέρω την ανακύκλωση, και η ανακύκλωση, παρόλο που είναι στα κατώτερα επίπεδα της πυραμίδας ιεράρχησης των αποβλήτων, είναι επίσης σημαντική γιατί η χωριστή συλλογή οδηγεί σε καλύτερης ποιότητας ανακύκλωση, επιτρέποντας έτσι τη στήριξη της αγοράς δευτερογενών πρώτων υλών, οι οποίες μπορούν να επανατροφοδοτούνται στην οικονομία και στη βιομηχανία μας. Έχω ξεκινήσει από το κατώτατο, όπως είπα. Αφήνω έξω σίγουρα την υγειονομική ταφή, γιατί στόχος μας είναι να την μειώσουμε στο ελάχιστο δυνατόν για να φτάσουμε και το στόχο του 10% μέχρι το 2035. Οπότε έχουμε τη χωριστή συλλογή για να στηρίξουμε την ανακύκλωση και προχωρούμε σε έναν άλλο σημαντικό που αφορά και ιδιαίτερα και τις τοπικές αρχές, το θέμα της επαναχρησιμοποίησης. Και θέλω να τονίσω εδώ τη σημασία και τον ρόλο που έχουν οι τοπικές αρχές, γιατί εκτός των πρωτοβουλίων του κεντρικού κράτους, είναι σημαντικές και οι πρωτοβουλίες των τοπικών αρχών, ιδιαίτερα όσον αφορά τη στήριξη, την ενθάρρυνση τοπικών πρωτοβουλειών και τη στήριξη τους για ανταλλαγή προϊόντων. Είναι κάτι που βλέπουμε να αυξάνεται τα τελευταία χρόνια.
μέσω πλατφόρμων ανταλλαγής προϊόντων, τη στήριξη πρωτοβουλειών είτε μέσω μη κυβερνητικών οργανισμών είτε μέσω διάφορων άλλων πλατφόρμων για την επαναχρησιμοποίηση, ώστε κάποιος να μπορεί να συλλέγει κάποια προϊόντα που ο πολίτης δεν τα θέλει πλέον και να τα οδηγεί ώστε να προετοιμαστούν για επαναχρησιμοποίηση και να δοθούν είτε σε ομάδες που είναι σε πιο χαμηλότερη τιμή κτλ. Είτε και δωρεάν. Οπότε είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος των τοπικών αρχών ώστε να στηριχθούν αυτές οι πρωτοβουλίες. Εδώ να πω ότι και το κράτος όμως αντιλαμβάνεται πλήρως την ανάγκη για στήριξη της επαναχρησιμοποίησης. Οπότε έχουμε ήδη και ένα πρόγραμμα για τη δημιουργία 2 μεγάλων κέντρων επαναχρησιμοποίησης που θα καλύπτουν τις ανάγκες των 5 αστικών κέντρων της Κύπρου. Και ένα δίκτυο καταστημάτων στα αστικά κέντρα, τα οποία θα μπορούν να μεταπολούν τα προϊόντα τα οποία θα είναι κατάλληλα προς επαναχρησιμοποίηση και θα έχουν επιδιορθωθεί. Και θα προχωρήσω και στο... Συντομεύω, θα τελειώσω σύντομα. Θα προχωρήσω και στην ανώτατη βαθμίδα της πυραμίδας, που είναι η μείωση. Όσον αφορά τις τοπικές αρχές, και η μείωση είναι σημαντική και οι τοπικές πρωτοβουλίες είναι σημαντικές, ιδιαίτερα όσον αφορά έναν κύριο ρεύμα που έχουμε, που είναι τα απόβλητα τροφίμων, δηλαδή τα οργανικά απόβλητα. Όπως είπαμε, σημαντικό και μεγάλο μέρος των συνολικών αποβλήτων που παράγονται. Εδώ οι τοπικές πρωτοβουλίες, σε συνεργασία με τις τοπικές επιχειρήσεις, εστίασης, τουρισμού κτλ., ξεκινώντας από την προσπάθεια να μειώσουμε τα απόβλητα είτε μέσω διάφορων ενεργειών και μέτρων που θα λαμβάνονται από τις υπηρεσίες, ώστε να μετρούνται καλύτερα οι μερίδες κτλ. Για να τα μειώσουμε, και προχωρώντας σε ίσως πιο μεγαλεπίβολες δράσεις, όπως η δωρεά τροφίμων κτλ. Μέσω πλατφόρμων. Και εδώ έχουμε ως κράτος ένα σημαντικό πρόγραμμα, το οποίο ολοκληρώνεται τέλος του Απρίλη. Είναι το Life Footprint, στο οποίο προσεγγίσαμε τις ιδιωτικές επιχειρήσεις σε μια προσπάθεια να τους βάλουμε σε αυτόν τον κύκλο μείωσης των αποβλήτων τροφίμων, δωρεάς κτλ. Ως κυβέρνηση, όπως είπα, έχουμε και άλλα προγράμματα. Έχουμε σημαντικά προγράμματα στήριξης των τοπικών αρχών. Το μεγάλο μας είναι το πρόγραμμα των 25 εκατομμυρίων για στήριξη των τοπικών αρχών στην εφαρμογή συστημάτων χωριστής συλλογής σε συνδυασμό με το οικονομικό εργαλείο του πληρώνω όσον πετώ, που, όπως είπα, πρέπει να το έχουμε μέχρι τα μέσα του 2024, και άλλα προγράμματα που επικεντρώνονται κυρίως στις κοινότητες ορεινές και απομακρυσμένες και αφορούν την εγκατάσταση περιπτέρων ανακύκλωσης, κοινοτικών κομποστοποιητών κτλ. Και θα κλείσω για να μην μακρηγορήσω κι άλλον, με ένα σημαντικό βήμα που ενώνει, και συνεχίζω πάλι από την παρουσίαση, το παίρνω από την παρουσίαση της κυρίας Charalambous, είναι ο κεντρικός φορέας που θα δημιουργηθεί, ώστε να ενώσει τις προσπάθειες της κεντρικής κυβέρνησης μαζί με τις προσπάθειες της τοπικής αυτοδιοίκησης σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε για τη μετάβαση μας στην κυκλική οικονομία. Thank you. And in fact, you touched upon all the issues that are related to circular economy. So the waste prevention, reuse, and the overall strategy that has to be implemented by local authorities. So we are moving to Andreas Constantinou, the mayor of Aglantzia. This municipality has been a pioneer of pay-as-you-throw systems. But we would like to ask you more broadly, but please, in a very short period of time, what other activities do you employ more broadly related to circular economy practices? Να σας χαιρετήσω και εγώ με τη σειρά μου. Είμαι ο Ανδρέας Κωνσταντίνου, δήμαρχος Αγλαντζάς. Είναι ιδιαίτερα ευχάριστο και τιμητικό που βρίσκομαι στο σημερινό συνέδριο μαζί σας. Και επειδή είμαι και ο μοναδικός δήμαρχος από την επαρχία Λευκωσίας και άκουσα πριν τον συνάδελφο τον Κωνσταντίνο τον Γιορκάκη, να επιβεβαιώσω όντως τα τεράστια έργα που έχουν γίνει στο Δήμο Λευκωσίας, και η δική μου προτροπή προς τον ίδιο είναι να επαναδιεκδικήσει και το 2024 τον ενιαίο Δήμο, γιατί χρειάζομαστε τα ικανά και στιβαρά χέρια του Κωνσταντίνου. Είναι γενικά παραδεκτό ότι ο Δήμος Αγλαντζάς τα τελευταία χρόνια έχει μετατραπεί σε ένα σύγχρονο Δήμο πρότυπο, σημείο αναφοράς για ολόκληρη την Κύπρο, και δεν είναι τυχαία άλλωστε η βράβευση της Αγλαντζάς ως πράσινη πρωτεύουσα για το έτος 2022 από τον πρώην πρόεδρο, τον κύριο Νίκο Αναστασιάδη. Με βλέπετε με σημειώσεις, αλλά είναι πολύ περιορισμένος ο χρόνος που μου δόθηκε, άρα πρέπει να συνοψίσω ότι έχουμε κάνει τα τελευταία χρόνια σε μερικές γραμμές για να αντιληφθείτε το μέγεθος του επιτεύγματος του Δήμου Αγλαντζάς. Όντως, είναι προτεραιότητά μας η βελτίωση ποιότητας ζωής των δημοτών μας και κάνουμε πολλές δράσεις συμβάλλοντας στην κυκλική οικονομία με προμετωπίδα αυτών των δράσεών μας το πληρώνω όσον πετώ. Το Δημοτικό Συμβούλιο
είχε την πολιτική βούληση, το θάρρος, όταν έβλεπε τα αυξανόμενα κόστη διαχείρισης κιβάλλων που έρχονταν στους Δήμους, να ψάξει εναλλακτικούς τρόπους για να μειώσει και αυτά που πληρώνουν οι δημότες, και πήραμε αυτή την απόφαση συνειδητά, και το λέω ξανά, με πολιτική βούληση, αυτό που χρειάζεται για να προχωρήσουν μεταρρυθμίσεις στον τόπο μας. Το πληρώνω σοπετό, ουσιαστικά καταργεί το τιμολόγιο τέλους κιβάλλων και ο δημότης πληρώνει πραγματικά αυτά που απορρίπτει. Άρα, μέσω της προπληρωμένης σακούλας γίνεται η χρέωση και έχουμε καταργήσει εντελώς το τιμολόγιο. Μέσα στο κόστος της σακούλας, επειδή αν κάποιος ακούσει την τιμή θα τη θεωρήσει ακριβή, μπορεί να αντιληφθεί ότι είναι όλες οι υπηρεσίες του Δήμου στην τιμή αυτή της σακούλας, και περάσαμε το μήνυμα στους δημότες μας, το τρίπτυχο: περιορίζω, επαναχρησιμοποιώ, ανακυκλώνω. Κατευθύνουμε ουσιαστικά τον δημότη στην ανακύκλωση που συλλέγεται δωρεάν από την Green Dot, και τα αποτελέσματα σε 2 χρόνια εφαρμογής είναι πέρα από εντυπωσιακά. Ένας Δήμος που το 2020 είχε στείλει στη χωματερή 8.500 τόνους σκυβάλλων, το 2021 τους είχε στείλει 5.000 σκυβάλλων. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι είχαμε μια μείωση 41% και 56% αύξηση των ανακυκλωσίμων υλικών. Ένα νούμερο που θέλω να αντιληφθείτε τι έχουμε κάνει είναι ότι ο μέσος Κύπριος ρίχνει στη χωματερή 640 κιλά σκουπίδια το χρόνο και ο μέσος Αγλαντζώτης 240. Θέλω να πω ότι από τη θεωρία, η θεωρία είναι καλή, αλλά στην πράξη βγήκαν πολλές δυσκολίες. Θεωρώ ότι πρέπει να γίνουν πολλά στον τόπο μας για να μπορούμε να παρομοιάσουμε την Κύπρο, ότι έχουμε φτάσει το Βέλγιο, αυτά που γίνονται στο Βέλγιο για τη διαχείριση των αποβλήτων. Το κέρδος μας από αυτή όλη την προσπάθεια είναι ότι αλλάξαμε νοοτροπίες. Μπήκαμε ουσιαστικά στα σπίτια των δημοτών μας, έχουμε εκπαιδεύσει τη νέα γενιά και αυτό είναι το μεγάλο μας κέρδος από αυτή την αλλαγή. Η νέα γενιά επιτέλους στην Αγλαντζιά ξέρει και ανακυκλώνει και ευελπιστούμε σύντομα να προχωρήσει και όλη η Κύπρο να κάνει αυτή την ανακύκλωση σωστά. Επιπλέον δράσεις πρακτικές που κάναμε σε σχέση με την κυκλική οικονομία είναι το Save Our Food. Έχουμε προχωρήσει σε συνεργασίες με τοπικές επιχειρήσεις, εστιατόρια, ψισταριές. Συλλέγουμε καθημερινά περίπου 120 μερίδες φαγητό που θα κατέληγα στα σκουπίδια και το μοιράζουμε με υπάλληλο του Δήμου σε 120 άτομα που έχουν πραγματική ανάγκη. Είναι μια εκστρατεία που κάναμε πέρσι τα Χριστούγεννα, το «Κανένα παιδάκι χωρίς σακάκι», όταν ήρθε στην αντίληψή μας ότι οι συμπολίτες μας τους έλειπε αυτό το αγαθό, το σακάκι, τις κρύες νύχτες του χειμώνα. Παροτρύναμε τους δημότες μας να φέρουν τα μικρά σακάκια των παιδιών τους και τα μοιράσαμε σε αυτούς που είχαν πραγματική ανάγκη. Επιπλέον, η ξυλία από τις εκκοπές και τα κλαδέματα που γίνεται στο Δήμο Αγλαντζάς τα τελευταία χρόνια φυλάγεται και τους χειμερινούς μήνες τα πουλούμε στους δημότες για να ενισχύσουμε το Ταμείο Κοινωνικής Αρρωγής. Και το τελευταίο είναι μια συνεργασία που κάναμε με την Coca-Cola και την Διεθνής Οργανισμό Global Water Partnership. Εξοικονομούμε 3 εκατομμύρια λίτρα νερό και ποτίζουμε τα 82 πάρκα του Δήμου Αγλαντζάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you very much, Mr. Constantinou. A very concise, but I think very descriptive response. We will move now to the individual business level and to the local business level. We are not talking about Coca-Cola now, for example, but we are talking about a very small grocery. So Dimitrios Michailidis is the co-founder of such a zero-waste grocery in Limassol. So what do you think what are your main activities? No, what are your main activities and what could be the example for other entrepreneurs? So yeah, hi, thank you very much for having me. I want to start to describe a little bit our operations, just for the people to understand how we work. Basically, we apply the fundamentals of circular economy when it comes in the chain supply. Yeah, so we receive the goods in 25 kilo sacks, in 5 kilo sacks, in 1 kilo sacks, and we offer that in bulk. Yeah, so we are then encourage our customers to bring their own jars and containers to refill these jars. So we kind of skip one step in the circular economy when it comes to packaging and package waste. And we work with our suppliers with closed loop systems.
So we get in big quantities, like especially like food liquids, like vinegar, cleaning products, etc., and we have it refilled in a reusable bottle. So there is no waste at all in this process. These tubs or jars and everything goes back to the supplier to be sanitized and reintroduced in the supply chain. Sorry, can you just rephrase the second part of your question? The second part was whether you see main barriers in this business model. Barriers, okay. Yeah. Yes, that would be, as Anthi showed, this is going to the circular model, Yeah. but the main financing mechanisms are adapted to the linear model. So if you can outline It's in true. 1 or 2 minutes, 1 or 2 barriers. It's true, yeah. Like basically, I think this is where we need to come in and have this special collaboration with the suppliers in order to explain our business model. The main problem I see here is in Cyprus is we don't have enough local production to support this kind of model. If we had local production in a high level, like in terms of like receiving most of our food from local economies, it would have been a lot easier for the producer as well and the supplier to have this circularity, maybe not even on purpose, because with being local, you save on the emissions, right? Your carbon footprint is at minimal. So yes, indeed, we have to have a lot of like work and explaining to our suppliers how we want it to work. Of course, like we have some waste, we have some packaging that is not might not be recyclable. It might have to go to waste, but believe me, like we might produce like 1 bag of trash per like 1 or 2 months as a shop. So yes, I think when there is will, like there's a possibility of happening. I understand for other businesses that is not their own like goal, their main initiative. It's difficult when it comes to linear economy, to linear kind of model of like producing, consuming, and then throwing away. So we try to change this culture. We try to create a culture that this is doable. Like even within the linear model, like we can break free like in our own terms and try to do this. But it takes like time, I think, and businesses to adapt to this model. Of course, like local governments and government should be able to incentivize such businesses in order to have, more like to go towards like, a circular economy model. Mm-hmm. Thank you very much. And this is a very interesting small-scale example. Yeah. So, Mr. Ludwig, can you hear us? So, Mr. Yes, Ludwig, I can. Great. I can hear you. So you are also the Unfortunately, director I cannot hear the any interpretation, but I heard what the colleagues, what Nasia and Andreas said. So I know about the national policy in Cyprus and what is going on in Aglantzia, so I can figure out what it was about. Yes, that's great. So you are director for international affairs of the German Association for Waste Management. Mr. Michailidis has just said that local authorities have the means or should have the means to incentivize some such circular business models. So I would like to ask you if you have concrete examples of what local authorities can do, and secondly, to what extent this would require capacity building, and is this capacity building more useful to be done at local level or at regional or national scale? Are there local particularities where local authorities should know a little bit more and tailor-made examples of how they could incentivize such business models? Yes, well, capacity building is important on every level, which means on the local level, on the regional, and on the national level. This depends on the know-how and the abilities on the ground. So as Dimitrios pointed out, there's not much agricultural production on Cyprus for supporting his business in a way that he can save even more environmental costs, but every municipality has to look at their own abilities and what they find on the ground and start with this. Nobody can solve the global problem as a municipality, but everybody can do at the moment just a little bit. So what do we have
local examples. Well, we have, for example, here in Central Europe, some municipalities in an agricultural environment who are energy independent because of their agricultural production, side products, and so on. These people had the know-how, they developed the know-how with the agricultural production they had on the ground, and they looked at what they didn't use and what they could use for energy things. So they built up biogas facilities, or on the ground there was the possibility to set up windmills, wind power stations. A second example is hydrogen-based city buses in a city around Cologne, where there is fossil-based chemical industry, and because they have as a side product hydrogen, which they used to just burn years ago. Now this hydrogen is used to run city buses and to go around. This is not a green energy, by the way, yet, because it's coming from the fossil industry, but at least it uses more materials. And then in municipalities, they have the waste collection in their hands, or at least they have an influence on it. And that means that they can take care about how the waste is collected. So we have examples in Belgium where the bulky waste is collected by companies who are also who are also able to repair and sort out the products which are still reusable or which could be refurbished. In usual waste management collecting systems, bulky waste is just thrown all together, and that's it. And if you throw everything together, then the possibility to use these things are not so much. Okay, these are some examples how to do it on the local level. Thank you very much for these examples. Anthi, if I'm allowed to move to you, you are very well aware of such examples, such as those that Mr. Ludwig mentioned. How much out of this can be, you think, implemented realistically in Cypriot cities? You may respond in Greek or in English. Άφησες τις δύσκολες ερωτήσεις για μένα. Για τους γνώστες, Τα παραδείγματα τα οποία έχει αναφέρει, θεωρώ ότι αρκετά από αυτά μπορούν να γίνουν. Μπορούν να γίνουν στην Κύπρο, απλώς χρειάζεται ο κατάλληλος προγραμματισμός και σίγουρα απαιτείται να εκταμιευθεί προϋπολογισμός, ο οποίος, όπως ξέρουμε, οι τοπικές αρχές δεν έχουν μια αυτονομία στον προϋπολογισμό τους. Εξαρτώνται πάντα από τη χορηγία που δίνει η κυβέρνηση και τον ετήσιον τους προϋπολογισμό. Άρα είναι πολύ δύσκολο να κάνουν σχεδιασμό κάποιων δράσεων σε τοπικό επίπεδο. Αυτό είναι και θα παραμείνει πρόβλημα μέχρι θεωρητικά την αναδιάρθρωση της τοπικής αυτοδιοίκησης. Όμως το να γίνουν τα μικρά repair shops, το να γίνουν κάποιες στρατηγικές για αξιοποίηση τεμαχίων, για να γίνουν κάποια regenerative natural systems μέσα στην πόλη. Αυτά μπορούν να γίνουν με έναν καλό σχεδιασμό από την τοπική αρχή. Όμως το κομμάτι του share, το μοιράζομαι, το επισκευάζω, το ανακατασκευάζω, το επαναχρησιμοποιώ, θεωρώ ότι μόνο μια τοπική αρχή μπορεί να το κάνει, επειδή είναι πιο κοντά στο δημότη της. Ωραία. So there are the individual small-scale interventions can be implemented at local level, you say. However, at national level, you have already mentioned the initiatives that have to do with repair shops. Do the local authorities have the resources or the know-how? Because you decide or you design a program, and perhaps you can devote some resources
Would that be easy to be implemented by local authorities? Αυτά τα μικρής κλίμακας έργα τα οποία... Τα μικρής κλίμακας, σίγουρα το έργο που έχει η κεντρική κυβέρνηση για τη δημιουργία των κέντρων επαναχρησιμοποίησης και του δικτύου καταστήματος δεν μπορεί να καλύψει όλες τις ανάγκες. Πάντα είναι ευπρόσδεκτες και οι τοπικές πρωτοβουλίες που και εμείς συμφωνούμε ότι κάποια πράγματα και κάποια ρεύματα ιδιαίτερα, όπως για παράδειγμα τα ρούχα, υφάσματα κτλ. Θα μπορούσαν, υπάρχει πεδίο να δραστηριοποιηθούν ή να ενθαρρύνουν και άλλους οργανισμούς που ήδη δραστηριοποιούνται οι τοπικές αρχές. Δεν σημαίνει ότι όλα πρέπει να έχουμε αρκετούς μη κυβερνητικούς οργανισμούς που ήδη προσπαθούν ή σκέφτονται να προχωρήσουν με κάποιου είδους πλατφόρμες ανταλλαγής προϊόντων, δωρεάς φαγητού κτλ. Όμως, εκείνο που λέμε εμείς, υπάρχει το έδαφος. Σίγουρα οι τοπικές αρχές είναι πιο κοντά στον πολίτη, όπως είπατε και εσείς, και έχουν πολύ σημαντικό ρόλο να παίξουν στη στήριξη αυτών των πρωτοβουλειών. Εάν δεν είναι δικές τους πρωτοβουλίες και είναι άλλων οργανισμών, ενημέρωση των πολιτών, γιατί καμιά από αυτές τις πρωτοβουλίες δεν μπορεί να είναι αποτελεσματική αν δεν ενημερώσουμε σωστά τον κόσμο, ούτε η χωριστή συλλογή, ούτε το πληρώνω όσο πετώ, ούτε η επαναχρησιμοποίηση και το δίκτυο των καταστημάτων που ενδεχομένως δημιουργηθεί. Όλα χρειάζονται την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση των πολιτών και αυτό είναι κάτι που μπορεί να κάνει πολύ καλύτερα σίγουρα από την κεντρική κυβέρνηση η τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί είναι κοντά στον πολίτη της. Και πρέπει όλες αυτές οι πρωτοβουλίες, σίγουρα και ό,τι ξεκινά κεντρικά και ό,τι ξεκινά από τις ίδιες τις τοπικές αρχές, πρέπει να λαμβάνει υπόψη και το χαρακτήρα της κάθε τοπικής αρχής, τις ιδιαιτερότητες της, δηλαδή ο σχεδιασμός θα πρέπει να γίνει με τοπικό γνώμονα, ώστε να είναι και πιο πετυχημένος και να έχει και πιο μεγάλη ανταπόκριση από τον ίδιο τον κόσμο. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Και σχετικά με αυτό, Mr. Michailidis, you need also customers. And of course, it's easy to talk about, changing mentality, cultural change, which may be a slow social process if it is not accelerated somehow. Do you think that it is mainly legislation or regulations, or it is mainly economic incentives that would help customers find opportunities or options such as those offered by your shop? Yeah, sure. So I think it's a combination of all these aspects. You surely need to educate people, with incentives like these projects, or NGOs that work the ground for this matter. But yeah, I think it's a combination, legislation and some changes that could help. Kind of forcing the public to see what's going on, because we can't assume that everybody knows about the environmental crisis we're going through. So I think it's a combination. I'm not saying extreme measures from the state, but we could somehow enforce people to use public transport. I understand that we don't have the infrastructure yet to do that, but I think it takes political courage to implement these. And it's going to have a backlash at the beginning, and surely will. It's inevitable, but it has to happen. It has to start. Yes, but we have to understand that people are gonna come around to this, because, like Bob said yesterday, we had these. We have to think of the consumer as well as the product. Giving them incentives in terms of saving food. When you save food, you save money. When you shop as much as you need, you save money, because you're not going to throw away any food. So it's very basic rule, but I think legislation, will play a major role in that. And the political courage and, will to implement things. Yeah, of course, people, if they backlash, it's difficult to convince the general public that this is good for them. But if you incentivize in some ways through that process, maybe not free buses, but give some passes to minorities, to disabled people, or to any other, really, to make to create this culture, and then it will start happening. And also to mention us for Limassol, is major. What's happening in the streets is major problem. Parking on the pavements. We try to find pavements to walk on. They're not available. Drivers' attitude is also a problem, but I think it's going to come by enforcing a little bit, especially in the old town. We need to enforce it. Unfortunately, we can't expect from the public to
to have this compassion, you know. We have to generate that. And politicians, I believe, they're there to take the tough decisions, you know, to go forward. You tend to agree with the mayor of Limassol that in mobility issues, we may need a shock therapy. Yeah, it needs, I think by implementing, you know, I think it's basic, like you can just, you know, give tickets to cars, you know, like, and drivers. Stick and carrot. Yeah, like just make them pay, you know, like if they pay, they're not gonna park the next time, right? Yeah. Mr. Ludwig, how would you react to the same question? In Germany, you have, of course, the central government, you have the states, and you have local governments, and perhaps another layer of local governments. Would you say that it is mainly, behavioral change comes mainly through financial incentives, which could be environmental and waste taxation, could be also subsidies to small shops, or are they marginally effective and perhaps legislation is more effective? Okay, well, I think that incentives are nice for people who want to do something anyway. So we have this effect that people take the money which they don't really need in order to do things. For a shop like Dimitrios shop, for example, we have enough customers. The quantity of offers for zero waste products, for shops without packaging and so on, or used products is bigger than products are available. And we have these discussions about behavior changes, yes, that for the amount of initiatives we do have at the moment, there is enough demand for these products. So we don't need to bring people more into these things. What we need is to reshape the whole system. And this is something which we have to deal with a mass problem. So if we have a repair cafe, then we have repair cafes also in Germany, let's say for washing machines. But the amount of machines you can reuse after this is marginal. It doesn't deal with the 3.5 million washing machines thrown away every year in Germany. This is an enormous amount. So what we have to re-educate the people now on local, regional, and national level is the change in the system into the direction of the Green Deal, which means that we have to reshape the mass streams and the mass use of products. And in Germany, actually, for transportation, which Dimitrios mentioned, well, they try now to educate us away from our cars. So, and this is really hard. Yeah? So traffic problems are getting harder every day. And it could not be replaced by a train or buses because there are not so many, and they are also already on the edge of capacity. So what I would recommend for Cyprus is to look at the mass streams you do have in your hands and where you can really organize something. And this is for sure the tourism sector. You could optimize the tourism sector, the tourism industry, because this is an industry, and we speak not about a circular economy in a handicraft manner, but in an industrial manner. And then you have two other industries which are interesting. This is the energy sector, because energy is something which could be produced locally easily by looking at the streams. And also the water industry, because you waste a lot of water by throwing away bio waste, which contains a lot of water. I think this could be handled also in a better way. Yeah. Okay. Yes. Thank you very much for these ideas. Anthi, I wanted to ask you to adapt to comment on this about the Cypriot reality, and then Mr. Ludwig mentioned tourism as well, and you are aware of this topic too. So, what do you think? Πολύ καλές ιδέες. Βασικά η πρόθεση των κέντρων επισκευών είναι πάρα πολύ σημαντική. Ένας συμπολίτης μας για να μπορέσει να επισκευάσει κάτι, σήμερα σου λέει προτιμώ να το πετάξω και να αγοράσω καινούριο γιατί μου είναι πιο φτηνό. Άρα τα κέντρα επισκευών, εάν για τον δημότη
η διαδικασία επισκευής είναι πιο ακριβή, δεν θα επισκευάσει. Θα το πετάξει στα σκουπίδια. Άρα τα incentives που αναφέρονται ή θα είναι στη μείωση του κόστους επισκευών, όπως είναι μια καθολική εφαρμογή μείωσης του VAT, μείωσης του φόρου που πληρώνει μια εταιρεία επισκευής στην τοπική αρχή, γιατί ο καθένας θα κοιτάξει το συμφέρον του. Άρα, ένα κομμάτι είναι το education, όπως αναφέρθηκε, το οποίο δεν διαφωνώ. Απλώς από την άλλη, για να το εφαρμόσεις, πρέπει να έχεις και κάποιον όφελος, σαν δημότης. Άρα, θυμάμαι τα χρόνια εκείνα, πριν 10 χρόνια, όταν ξεκίνησε 15 η εκπαίδευση στην ανακύκλωση, πόσο πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα απαιτήθηκε για να αλλάξουμε την νοοτροπία. Η νοοτροπία όμως δεν αλλάζει μόνο με το κομμάτι της εκπαίδευσης. Το βλέπω, ας πούμε, και με άλλες ομάδες του πληθυσμού. Άρα τα κίνητρα μπορούν να δοθούν, τουλάχιστον για το κομμάτι των επισκευών. Σωστά, γιατί... Από την τοπική αρχή, ενώ σαν δράση της τοπικής αρχής για τα μικρά repair shops που υπάρχουν, όπως οι ράφτενες, οι ποδηλατάδες και όλοι αυτοί που μπορούν να επισκευάσουν κάτι. Ναι, γιατί τα παιδιά σε όλη την... Γιατί, ας πούμε, τα παιδιά σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης επί χρόνια μαθαίνουν για την πυραμίδα των τροφών, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι βελτιώθηκαν οι διατροφικές συνήθειες. Χρειάζεται συνδυασμός πολλών πραγμάτων. I will turn now to my right again, to the mayor of Aglantzia, to ask for his comments and for any ideas that he may have had out of this discussion and what things he could be tempted to implement in the municipality. Εντάξει, αυτό που θέλω να προσθέσω σε αυτά που είπε η Ανthi και η Δανάη, ότι όντως η οποιαδήποτε αλλαγή πρέπει να περνά οπωσδήποτε μέσα από την τοπική αυτοδιοίκηση. Η τοπική αυτοδιοίκηση είναι ο τρόπος για να έρθουμε σε επαφή με τους πολίτες. Αυτό που μας προβληματίζει και εμάς στο Δήμο Αγλαντζιά είναι καλή κυκλική οικονομία, καλή να λιγοστέψουμε τα σκύβαλα, καλή η ανακύκλωση, αλλά εμείς οι δημάρχοι και τα δημοτικά συμβούλια είμαστε εδώ για να εξασφαλίσουμε και τη βιωσιμότητα των Δήμων μας. Εμείς στο Δήμο Αγλαντζιά με το πληρώνω στον πετό που κάναμε, ναι, λέμε στον κόσμο ότι αν ανακυκλώσετε θα κερδίσετε και οικονομικά, αλλά μέρα με τη μέρα είμαστε και θύμα ουσιαστικά της επιτυχίας μας. Γιατί όταν ο δημότης εκπαιδευτεί σωστά αυτό που κάναμε στην Αγλαντζιά και μειώσει τα σκύβαλα του, αυτομάτως μειώνονται και τα έσοδα του Δήμου. Άρα για να υπάρξει και η πολιτική βούληση από όλους τους Δήμους της Κύπρου να προχωρήσουμε ένα ανάλογο σύστημα, πρέπει να έρθει το κράτος να επιχορηγήσει αυτά τα συστήματα. Γιατί όπως σας είπα, για να μειωθούν στο Δήμο Αγλαντζιάς 40% των σκυβάλων, έχουν μειωθεί και 40% τα έσοδα στο Δήμο Αγλαντζιάς. Άρα ουσιαστικά πρέπει να δίνουμε, εκτός από κίνητρα στους δημότες να εφαρμόζουν αυτά τα προγράμματα, πρέπει να υπάρχουν και κίνητρα στις τοπικές αρχές για να μπορούν να εφαρμόζονται σωστά. Αυτό ήταν το καταληκτικό σχόλιο που ήθελα να αναφέρω. Αυτό είναι γενικό πρόβλημα στην περιβαλλοντική φορολογία. Αλλοιώνεται η φορολογική βάση και μετά που πάνε τα έσοδα. Mr. Ludwig, the final comment by the mayor was about the fiscal sustainability of municipalities, because if the amount of waste is reduced very much, then the income, the revenues of the municipalities may also go down. I'm just explaining what the last comment of the mayor was. I would like to thank everyone for this discussion. Of course, the topic is huge, but at least I hope that at different levels we have given some stimulation to the audience. Thanks a lot to everyone. Thank you very much. Thank you very much.